προβεί σε κάτι ενδιαφέρον. Μου φαίνεται πως έβαλες στο μάτι την πριγκίπισσα. Υποθέτω πως το πράσινο είναι το αγαπημένο της χρώμα. Το ξέρετε ότι σας ακούω, έτσι. Σας παρουσιάζω τον εξέχοντα αυτοκράτορα και την αυτοκράτηρα του Νιντζάγκο. Και την κόρη τους, την πριγκίπισσα του Τζέιντ, την πριγκίπισσα Χαρούμι. Μας τιμάει η παρουσία σας. Η τιμή είναι όλη δική μας. Έχω διαβάσει πολλά για σας. Οι ηρωικές σας πράξεις θα μείνουν στην ιστορία. Κάι, ο οξύθυμος που ενεργεί χωρίς δισταγμό. Κόουλ, ο βράχος και το θεμέλιο της ομάδας. Τζέι, ο πλακατζής με το στόμα που είναι γρήγορος σαν κεραυνός. Ζέιν, το ψυχρό και λογικό ανδρόιντ. Νιντρόιντ, υψηλοτάτη. Και η Νία, το κορίτσι. Το κορίτσι στο οποίο θα ήθελα να μοιάσω από την πρώτη μέρα που άκουσα για αυτήν. Είναι η μάστερ του νερού. Έχει ικανότητες εφάμιλες με κάθε άλλο μάστερ. Μου αρέσει! Και ο μάστερ Λόιντ, ο πράσινος νίντζα. Ο νεαρότερος, αλλά ο ισχυρότερος προστάτης. Ο εκλεκτός. Έχω χάσει κι εγώ τους γονείς μου. Αλλά και οι δυο μας βρήκαμε οικογένεια. Υιοθετήσαμε τη Χαρούμι και τη μεγαλώσαμε σαν παιδί μας. Όταν οι γονείς της έχασαν τη ζωή τους. Ευχαριστούμε που μας προσκαλέσατε στο σπίτι σας. Δεν το κάναμε εμείς. Ήταν ιδέα της κόρης μας. Και θα ήθελε να μείνετε μαζί μας μέχρι να σταματήσουν να απειλούν το θρόνο μας. Είναι δύσκολη καιρή και όσοι έχουμε μία μάσκα όνη, φοβόμαστε πως η ζωή μας είναι σε κίνδυνο. Οι μάσκες δεν πρέπει ποτέ να επανενωθούν. Παρακαλώ πείτε ναι. Τότε θα σας βοηθήσουμε. Τέλεια. Ο κύριος Χάτσινς θα σας δείξει το παλάτι. Ναι! Πιστεύει πως θα βρεθεί. Γνωρίζουμε πως τα μαύρα δάση θέλουν να την αποκτήσουν. Ποιος είσαι εσύ? Πριγκίπισσα, νόμιζα ότι σας απήγαγαν. Προσπαθούσα να σας σώσω. Σίγουρα έγινε έτσι. Από την πλευρά μου νόμιζα πως εγώ ήμουν αυτή που σε έσωσα. Τότε ποιος είναι στο σάκο? Εννοείς, τι είναι στο σάκο? Φαγητό, για τους λιγότερο τυχερούς. Μπορεί να είμαι κλεισμένη στο παλάτι, αλλά προσπαθώ να δίνω ό,τι μπορώ. Μα το δωμάτιό σου ήταν άνω κάτω. Ναι, είμαι λιγάκι ακατάστατη. Ευχαριστώ που το πρόσεξες. Α, συγγνώμη, δεν εννοούσα. Η πριγκίπισσα έφυγε! Βρείτε την! Δεν πρέπει να καταλάβουν ότι έφυγα με τον αμφιέ σου. Γρήγορα! Κάποια πράγματα τα κάνεις πιο εύκολα όταν δεν είσαι πριγκίπισσα. Αν ρωτούσα τους γονείς μου, ποτέ δεν θα με άφηναν. Μα αυτοί οι άνθρωποι είναι πεινασμένοι και έχουμε τόσο πολύ φαγητό στο παλάτι. Υπομονή, καλή μου. Υπάρχει φαγητό για όλους σας. Να σου κάνω μια ερώτηση. Σου αρέσει να είσαι πριγκίπισσα? Όλοι νομίζουν πως το να είσαι πριγκίπισσα είναι υποτίθεται εύκολο και θαυμάσιο και εντάξει, είναι ωραίο. Αλλά πολλές φορές είναι πολύ δύσκολο. Εμένα μου λες. Όχι να είμαι πριγκίπισσα, εννοώ που είμαι πράσινος νίντζα. Πρέπει να στεκόμαστε στο ύψος του ρόλου που μας δόθηκε. Δεν επιλέξαμε εμείς τα καθήκοντά μας. Το ξέρω. Δύσκολο να ζεις μια κανονική ζωή. Τουλάχιστον εγώ φοράω μάσκα. Αλλά εσύ... Φοράω κι εγώ τις μάσκες μου. Κάποιες φορές βαμμένη και άλλες φορές απαγωγέας πριγκίπισσαν. Για να δικαιολογηθώ, είναι η πρώτη μου μέρα. Πρέπει να φύγουμε. Αυτοί οι άνθρωποι έχουν τραβήξει πολλά. Δεν χρειάζεται να τους τρομοκρατούν και οι μικροαπατεώνες. Όχι. Αν πας να τους σταματήσεις, θα αποκαλυφθούμε. Τι συμβαίνει? Είναι το ίδιο σύμβολο που είδα και πριν. Τα παιδιά του Γκάρμαντον. Ήταν ο πατέρας μου. Όχι. Εσύ το είπες. Είναι απλώς μικροαπατεώνες. Δεν ξέρουν τίποτα.
Απλώς δέχονται εντολές. Αυτός που δίνει τις εντολές είναι αυτός που με τρομάζει. Πρέπει να κάνω κάτι. Ή να αφήσεις το Σαμουράι X να το αναλάβει. Χαίρομαι που οι νίντζα δεν είναι οι μόνοι που προστατεύουν τον Νιτζάγκο. Ποιος είναι ο Σαμουράι X? Μακάρι να ήξερα. Πριγκίπισσα. Σε παρακαλώ. Λέγε με Ρούμι. Ρούμι, θα σε πάω σπίτι. Ναι, να πάτε σπίτι, υψηλοτάτη. Χάτσινς! Μπορώ να ρωτήσω τι κάνετε έξω από το παλάτι? Η Ρούμι και εγώ βγήκαμε μια βόλτα. Ρούμι, βόλτα. Εγώ του το είπα. Σε παρακαλώ, μη θυμώνεις με τον Λόιντ. Είναι πραγματικά ανησυχητική όλη αυτή η οικειότητα. Οι δρόμοι δεν είναι ασφαλείς τη νύχτα, υψηλοτάτη. Θα επιμείνω να επιστρέψετε μαζί μου. Αμέσως. Πώς το έκανες αυτό, Χαρούμι? Είσαι μέλος της βασιλικής οικογένειας του Νιντζάγκο. Δεν μπορείς να τριγυρίζεις έξω με έναν νίντζα όποτε θέλεις. Είναι αναξιοπρεπές. Και πολύ επικίνδυνο. Μα δεν είναι απλώς ένας νίντζα. Είσαι μέλος της βασιλικής οικογένειας. Αυτός δεν είναι. Λυπάμαι. Ντρόπιασα το όνομά μας και το σπίτι μας. Όχι, Χαρούμι. Εμείς λυπόμαστε. Όλοι έχουμε έναν ρόλο να παίξουμε. Ο δικός σου είναι μέσα σε αυτό το παλάτι. Η καρδιά σου δεν πρέπει να παρεμβαίνει. Ρούμι, Έλα μαζί μου, πριγκίπισσα. Πρέπει να σε βγάλουμε από εδώ. είσαι καλά? Ναι, αλλά η μάσκα. Νομίζω πως ο αδελφός μου μόλις κατέστρεψε τη μάσκα της απάτης. Τι? Αυτή ήταν η ψεύτικη. Έφερα την αληθινή από την κρύπτη του υπογείου. Ψεύτικη. Ζητώ συγγνώμη, ψηλοτάτη. Αυτή είναι η μάσκα της απάτης. Δεν ήξερα αν έπρεπε να εμπιστευτώ τους νίντζα. Τώρα ξέρω. Πάρ' την και πάρε την πριγκίπισσα από εδώ. Τι θα γίνουν οι γονείς μου? Θα τους βρω. Έκανα λάθος για σένα. Φύγετε! Ανέβα! Είναι πολύ κοντά μας. Κρατήσου! Μας έχασε. Πάλι αυτή! Κάτω το κεφάλι! Πρέπει να την πάρουμε. Πρέπει να φύγουμε από εδώ!
αλλά θα βρούμε διέξοδο. Από εδώ, πριγκίπισσα. Λάθος κίνηση. Δεν μπορείς να κρυφτείς από μένα, νίντζα. Μα τι φαντάζεσαι. Δεν μπορούμε να τους ξεφύγουμε με αυτό το πράγμα. Μια στιγμή, αυτό το πράγμα κρύβει ακόμα κάποιες εκπλήξεις. Λόιντ, δεν πρόκειται να μας αφήσουν να σαλπάρουμε. Και ποιος είπε ότι θα σαλπάρουμε? Ποτέ δεν είχα δει την πόλη από τόσο ψηλά. Υψηλοτάτη, καλωσορίσατε στο σκάφος δώρο της μοίρας. Ο αυτοκράτορας και η αυτοκράτηρα και ο Χάτσινς είναι... Λυπάμαι, πριγκίπισσα. Δεν τα κατάφεραν. Τι έγινε με τη μάσκα? Στο υπόσχομαι. Θα βρούμε όλους όσους ευθύνονται γι' αυτό. Ξανά λοιπόν. Είμαι μόνη. Είσαι μαζί μας τώρα. Σίγουρα θα βρούμε ποιος κρύβεται πίσω από αυτό. Δεν υπάρχει περίπτωση να ξεφύγουν από μας. Εδώ πέρα θα μένουμε τώρα. Όσο χρειαστεί για να είσαι ασφαλής. Δεν έχετε κεντρικό αρχηγείο. Είναι πολύ εκτεθειμένο. Τα παιδιά του Γκάρμαντον θα σε ψάχνουν. Πρέπει να μετακινούμαστε. Λοιπόν, Χαρούμι, μάλλον θα γίνουμε σιγάτικοι για λίγο. Ήταν τόσο ευγενικό εκ μέρους όλων σας που με δεχτήκατε από την ώρα που το παλάτι δεν υπάρχει και... Είσαι ασφαλής εδώ. Αυτό το συμπέρασμα δεν είναι εξακριβωμένο, Τζέι. Ξέρουμε πολύ λίγα για τις πλήρεις δυνατότητες των παιδιών του Γκάρμαντον. Δεν ξέρουμε τίποτα. Ξέρουμε Τελεία. όμως ότι ψάχνουν για τις 3 μάσκες Όνι. Δυστυχώς έχουν ήδη τις 2 από αυτές. Η Πίξαλ έψαξε παντού για την τρίτη μάσκα, αλλά δεν βρήκε τίποτα. Είναι σαν να μην υπήρξε ποτέ. Πρέπει να εστιάσουμε στο ποιος δίνει τις εντολές. Μια ομάδα τόσο οργανωμένη θα έχει σίγουρα αρχηγό. Μήπως κάποιος από το παρελθόν. Με συγχωρείτε, αλλά αυτό είναι ασόρ. Συνήθως είμαστε πιο τακτικοί. Αλλά έχει χαθεί ο αρχηγός μας σε μια χρονοδίνη και είναι του Κόουλ. Είναι μπλε. Καλά που δεν είναι κίτρινο. Δύσκολο να το πιστέψεις, αλλά αυτός ήταν ο άρχοντας Γκάρμαντον. Ο πατέρας του Λόιντ. Έκανε κάποια λάθη, αλλά μετά επανόρθωσε. Έχω ακούσει πολλές ιστορίες για αυτόν. Πολύ θυμός. Έκανε κακό σε πολλούς ανθρώπους. Πώς άλλαξε? Ο Μάστερ Γου μου είπε κάποτε: το να κρατάς το θυμό σου είναι σαν να προσπαθείς να πετάξεις μια καυτή πέτρα. Μόνο εσύ καίγεσαι. Ο Λόιντ βοήθησε τον πατέρα του να φύγει. Αλλά όλα αυτά είναι παρελθόν τώρα. Κι εγώ έτσι νόμιζα. Λόιντ, γύρισες. Πού είναι ο Ζεν και ο Κόλ? Πρέπει να σας δω όλους. Ερευνούν μια πληροφορία. Γιατί? Είναι όλα καλά? Τα παιδιά του Γκάρμαντον θέλουν να επαναφέρουν τον πατέρα μου στη ζωή.
Γιατί ο Ζέιν δεν τον βοηθάει? Ο Ζέιν έχει μπλοκάρει κάθε επικοινωνία. Αυτή είναι η μόνη μας ευκαιρία. Μπορεί να μην έχουμε δεύτερη. Ο Ζέιν μας ζήτησε να τον εμπιστευτούμε. Ο Ζέιν επιτρέπει να συμβεί αυτό. Δεν θα κάτσω με τα χέρια σταυρωμένα. Πηγαίνω. Πίξαλ, πρόσεχε τη Ρούμη. Ζητώ συγγνώμη, πριγκίπισσα. Τα καταφέρνω και μόνη μου. Ξέρω πώς νιώθεις, αλλά ο Λόιντ έχει δίκιο. Έχουμε εντολή να σε προστατέψουμε. Α, Χαρούμι, δώσ' μου το ηλεκτρικό δυναμόκλειδο. Ναι, φυσικά. Γλυκιά μου, αυτός είναι ο πολλαπλασιαστής. Συγγνώμη. Καλύτερα να πάω να κάνω κάτι πιο χρήσιμο. Είπε ότι είδε τη μάσκα της απάτης. Δεν ξέρω πόσο θα αντέξω. Γι' αυτό ακούστε με τώρα. Δεν ξέρω ποιος είναι ο αρχηγός, αλλά τον λένε ο Σιωπηλός. Ο Σιωπηλός. Άντεξε λίγο ακόμα. Σε λίγο θα έχεις μια καινούρια μηχανή. Ζέιν, πού είναι ο Κόουλ? Ελπίζω να μην αργήσουμε στο πάρτι. Θα προλάβεις? Αν θα προλάβω. σίγουρα. Πόσο σοβαρά είναι? Έχει ζημιές σε όλα τα συστήματα. Το νευρονικό του σύστημα και ο γνωστικός πυρήνας υπέστησαν σοβαρές βλάβες. Μπορείς να τον σώσεις? Διοχέτευσα ενέργεια στις βασικές ζωτικές λειτουργίες. Αλλά πρέπει ο Ζέιν να κάνει την περισσότερη δουλειά. Πρέπει να επαναρρυθμίσει το σύστημά του και να επανεκκινήσει τον εαυτό του. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι. Πρέπει να φύγουμε από εδώ. Αλλιώς τα παιδιά του Γκάρμαντον θα μας βρουν. Θα κάνουν τα πάντα για να ξαναπάρουν το παιδί. Δεν καταλαβαίνω πώς ένα μωρό μπορεί να είναι κλειδί. Ούτε κι εγώ. Αλλά αυτό είπαν. Τον αποκάλεσαν κλειδί για την τρίτη μάσκα. Αν ο Κόουλ έχει δίκιο, πρέπει να εξαφανιστούμε. Να πάμε όσο πιο μακριά από τον Νιτζάγκο μπορούμε. Νάνι, το μωράκι νάνι. Νάνι, νάνι, το μωρό να κάνει. Νάνι, νάνι, το μικρούλι το μωρό να κάνει. Ουάου, είσαι πολύ καλή σε αυτό. Όχι, απλώς κουράστηκε. Είχε αναστατωθεί. Θα κοιμηθεί τώρα. Ο μπαμπάς μου έλεγε ότι αυτή είναι η απόκοσμη κραυγή. Μήπως θυμάσαι κάτι από τον πατέρα σου πριν φύγει όταν ήσουν μικρούλης? Όταν ήταν κακός? Όχι, όχι πολύ. Ήμουν μικρός. Εσύ τους θυμάσαι? Μερικές φορές τα όνειρά μου στέκονται δίπλα μου. Είναι σαν να είναι ζωντανοί, αλλά μετά ξυπνάω. Δεν είσαι μόνη, Ρούμη. Ούτε κι εσύ. Καταλαβαίνω πως θα είναι δύσκολο να σκέφτεσαι ότι θέλουν να φέρουν πίσω τον πατέρα σου. Δεν μπορώ να φανταστώ τι θα περνάει από το μυαλό σου. Ό,τι κι αν συμβεί, θα είμαι εδώ. Καλύτερα να πάω να δω τι... πρέπει να φύγω. Από εδώ. Υπάρχει μια εξέλιξη. Καθώς προσπαθούσα να επισκευάσω τη βλάβη του συστήματός του, έπεσα πάνω σε κάτι. Τι είναι αυτό? Μια επικοινωνία μεταξύ του κυρίου Ή και του Σιωπηλού. Ο Ζέιν εντόπισε και ηχογράφησε την κλίση λίγο πριν χάσει τις αισθήσεις του. Ήταν κρυπτογραφημένο, αλλά αποκωδικοποίησε το μήνυμα. Η παγίδα? Ποια παγίδα? Α, κλασικός κακός τύπος. Πρέπει να είναι στο DNA τους. Μια στιγμή. Αν ο κύριος Ή στέλνει μήνυμα, ίσως μπορούμε να βρούμε το στίγμα του Σιωπηλού. Πίξαλ, μπορείς να το πείσεις στην προέλευση. Ξεκίνησα ήδη το πρόγραμμα αναζήτησης. Πολύ καλό, Πίξαλ. Πόση ώρα θα πάρει? Δεν ξέρω. Η καταιγίδα κάνει παρεμβολές στο σύστημα αναζήτησης. Θα πρέπει να κατεβούμε σε χαμηλότερο υψόμετρο. Η καταιγίδα μας κρύβει. Αν κατεβούμε κάτω από τα σύννεφα, δεν θα μας εντοπίσουν τα παιδιά του Γκάρμαντον. Η Ρούμη έχει δίκιο. Είμαστε σε άσχημη κατάσταση για την ώρα. Να μείνουμε στην καταιγίδα. Δεν πρέπει να μας εντοπίσουν. Οπότε, πού θα πάμε? Θα πάμε εδώ. Τι είναι αυτό? Τόσο καιρό ήταν πάνω στο μωρό. Ο χάρτης για την τελευταία μάσκα Όνι. Δεν καταλαβαίνω. Γιατί τυλίξαν το μωρό με έναν χάρτη? Ξέρω εγώ, μπορεί να ξέμειναν κι αυτοί από πάνες. Αυτό εδώ το μέρος μοιάζει με το κεντρικό τμήμα του Νιντζάγκο. Και το Χ. Λέτε η τρίτη μάσκα Όνι να είναι κρυμμένη εκεί. Το μάτι του αρχαίγονου. Μου είχε πει η μητέρα μου για αυτό το μέρος. Είναι μια ανεξερεύνητη απέραντη έρημος. Ένας φίλος της αρχαιολόγος, νομίζω τον έλεγαν Dr. Yost, πήγε εκεί για χαρτογράφηση. Αλλά ποτέ δεν γύρισε. Τι του δίνεις? Τσάι. Τσάι, δεν μπορείς να ταΐσεις ένα μωρό με
Μα γιατί, αφού του αρέσει, δεν πίνει τίποτα άλλο. Χα! Σε πιάσα! Ποιος γελάει τώρα, παλιοκεφτέ? Γιατί σβήσαν τα φώτα? Πάμε στη γέφυρα. Γρήγορα. Πίξαλ, τι συμβαίνει? Πίξαλ, μ' ακούς? Θα γίνει βραχικύκλωμα. Είναι η παγίδα. Τώρα πρέπει να παραμείνουμε ψύχρεμοι. Ο Τζέι έχει δίκιο. Θα είχαν ενεργοποιηθεί οι εφηδρικές γεννήτριες. Αυτό είναι κάτι άλλο. Κίνδυνος, κίνδυνος. Τι έγινε, Πίξαλ? Εντόπισα μια ξένη παρουσία. Έχει εισβάλει μέσα στο σύστημά μου. Παρουσία? Δεν καταλαβαίνω τι λες. Φαίνεται πως μας εντόπισαν. Έχουν χάσει τον έλεγχο του πλοίου. Πώς μπήκε κάτι εδώ? Η παγίδα. Τοποθέτησαν κάτι στον Ζέι. Γι' αυτό μας άφησαν να τον πάρουμε. Συναγερμός προσέγγισης. Κάτι πλησιάζει το σκάφος. Γρήγορα. Στην οθόνη. Είναι ο Σαμουράι X. Α, θα έρθει για να μας βοηθήσει. Φοβάμαι πως είναι μάλλον αδύνατο. Γιατί? Επειδή έγινε εισβολή στο σύστημά μου. Δεν βγαίνει νόημα, Πίξαλ. Τι θέλεις να μας πεις? Μάλλον είναι η κατάλληλη στιγμή για μια μικρή εξομολόγηση. Είμαι ο Σαμουράι X. Τι, σοβαρά τώρα? Πώς γίνεται να είσαι ο Σαμουράι X? Σας τα έλεγα. Λες ψέματα. Κι όμως... Ότι χρειαζόμασταν τώρα, Μας σημαδεύουν στο δεύτερο πίσω προωθητήρα. Λόιτ, αν χάσουμε το δεύτερο... Ξέρω. Θα πέσουμε από τον ουρανό σαν τούβλα. Νία, προσπάθησε να βρεις το ξένο εισβολέα. Τζέι, κράτα τις αστραπές πίσω μας. Οι υπόλοιποι, ετοιμαστείτε για μάχη. Είμαστε όλοι σε επιφυλακή. Οι αστραπές έχουν αρχίσει να μας πλησιάσουν επικίνδυνα. Τζέι, κράτησέ τες μακριά. Έγινε. Παρακαλώ. Εκεί! Δεν βλέπω τίποτα με την καταιγίδα. Καιρός να δώσουμε λίγη λάμψη. Ρούμι, μείνε πίσω και πάρε αυτό. Μα δεν ξέρω να πολεμάω. Αλλά θέλεις να ζήσεις, σωστά? Εκεί! Προσοχή στον προωθητήρα! Δεν είναι δυνατόν. Κι όμως είναι. Πίξαλ, πρέπει να το σταματήσεις αυτό! Δεν υπάρχει, Πίξαλ. Μόνο ο σιωπηλός. Συγγνώμη γι' αυτό, αλλά δεν είσαι και πολύ στα καλά σου! Μάλλον δεν το σκέφτηκα σωστά. Υποτίθεται πως ήσουν φίλος μας. Δεν μπορούμε να... Κοίταξε με! Θα καταφέρουμε να ξεφύγουμε, μ' ακούς? Ο χάρτης, ίσως το χρησιμοποιήσουμε για λεξίπτωτο. Μα τι είμαστε, καρτού! Δεν πρόκειται να πετύχει! Η στολή θα σε προστατεύσει!
όχι, τι θα κάνεις εσύ? Λυπάμαι, δεν έχει χώρο. Όχι, σε χρειάζομαι. Και εγώ χρειάζομαι το χάρτη. Και αυτό δεν ήταν καλό, νομίζω. Αου! Ορίστε. Νομίζω πως είμαστε ολομόναχοι. Έλα! Είσαι καλά? Ναι, μόνο μια στιγμή. Για να δω. Πώς νιώθεις? Καλά, πολύ τρυφερά. Θέλω να πω άνετα, δηλαδή καλά. Σίγουρα έχουμε πάρει το σωστό δρόμο. Σίγουρα. Σύμφωνα με το χάρτη, ο ποταμός που διασχίζει το μάτι του αρχαίγωνου είναι από εδώ. Ο ποταμός οδηγεί στον κρυμμένο ναό των Όνι που βρίσκεται η τρίτη μάσκα. Δεν ξέρω, Λόιτ. Ίσως είναι προτιμότερο να γυρίσουμε πίσω και να βρούμε τους άλλους. Επειδή το χέρι σου δεν είναι καλά και είμαστε ολομόναχοι εδώ πέρα. Θα τα καταφέρω. Έτσι κι αλλιώς, αυτή είναι η ευκαιρία μας. Αν τα παιδιά του Γκάρμαντον φτάσουν πρώτα στη μάσκα, θα έχουν και τις τρεις. Εντάξει. Αλλά θέλω να ξεκουράσεις για λίγο το χέρι σου και άσε με να αναλάβω. Κλεισμένη σε ένα παλάτι όλη σου τη ζωή. Φαντάστηκες ποτέ ότι θα βρεθεί σε ένα τέτοιο μέρος? Να ανοίγω δρόμο στο μάτι του αρχαίγωνου. Όχι ακριβώς. Αλλά για να είμαι ειλικρινής, πάντα ονειρευόμουν να είμαι μαζί σου. Οπότε, σύμφωνα με το χάρτη, είμαστε σχεδόν στο Μαύρο Ποταμό. Πρέπει μόνο να περάσουμε από το σημείο που λέγεται το μονοπάτι του στραγγαλιστή. Είπες μονοπάτι του στραγγαλιστή. Παράξενο. Γιατί να το λένε έτσι? Τέτοια μέρη έχουν εντυπωσιακά ονόματα. Συνήθως δεν σημαίνουν τίποτα. Σπηλιά της απόγνωσης, μάτι του τυφλού, μακρύς λαβύρινθος, μάλλον κάποιος χαρτογράφος που βαριόταν να... Λάιτ! Πλάκα μου κάνεις! Μα πώς, παραλίγο, του πέταξες, τι κάνει το δέντρο? Πού έμαθες να πετάς έτσι το σπαθί? Δεν ξέρω. Θα σε έτρωγε. Στάθηκα τυχερή νομίζω. Τυχερή, το εξόντωσες εντελώς. Μήπως δεν έπρεπε να το κάνω? Όχι, δηλαδή, ναι, δηλαδή... τουλάχιστον τώρα ξέρουμε ποιος είναι ο στραγγαλιστής. Το χέρι σου πώς είναι? Νιώθω καλύτερα τώρα. Το έμβλημα των παιδιών του Γκάρμαντον. Όμως πώς βρέθηκε εδώ? Είναι κανείς εδώ? Όχι,
Είναι παρατημένο. Ο ίδιος χάρτης. Νόμιζα πως κανείς δεν ήξερε που βρίσκεται ο ναός στον Νόνι. Γιατί να υπάρχουν δύο χάρτες? Ο Σιωπηλός θα έχει στείλει αποστολή να ψάχνει για τον ναό. Φαίνεται όμως πως δεν πήγαν πολύ μακριά. Ναι, αλλά πού να έχουν πάει? Τι να τους έχει συμβεί? Ίσως εμείς να είμαστε πιο τυχεροί. Αρχίζω να πιστεύω πως μαζί έχουμε πολύ τύχη. Δύο μέτρα. Καλά είναι. Λίγο αριστερά κι άλλη βράχη. Μην τρέχεις. Είναι ριχά εδώ. Καλά είναι έτσι. Κράτα το σταθερό. Πιστεύεις ότι μπορεί να συμβεί? Να αναστήσεις κάποιον? Έχω δει πάρα πολλά στη ζωή μου. Δεν το πίστευα. Τώρα δεν είμαι σίγουρος. Υπάρχουν στιγμές που να θέλεις να ξαναδείς τον πατέρα σου. Είχα για πατέρα τον πιο κακό τύπο στον Νιτζάγκο. Ήταν μια ασυνήθιστη σχέση. Αλλά παρόλα αυτά, ακόμα μου λείπει. Κάνε λίγο δεξιά. Εγώ θα έκανα τα πάντα για να ξαναδώ τους γονείς μου. Δεν σε κατηγορώ. Αλλά αν επαναφέρουν τον πατέρα μου, αυτό που με τρομάζει περισσότερο είναι... Πως δεν θα είναι ο πατέρας που γνώρισες. Όμως δεν ήταν ο πιο κακός. Α, όχι. Πιθανόν να νόμιζες πως ήταν ο Μόρο. Ή ο καταστροφέας. Μη μου πεις, ο Πάιθον. Όχι. Είναι αυτός που ποτέ δεν ήξερες ότι υπήρχε εκεί από την αρχή. Αυτός που πάντα ξεφεύγει. Ο Σιωπηλός. Δεν έχει βράχια. Ωραία. Νάνι, μικρούλι μου, νάνι, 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 μικρούλι μου, νάνι, νάνι, μην ξυπνάς αλλιώς. Σταμάτα το σκάφος. Υπάρχουν σίγουρα βράχια εδώ πέρα. Πρέπει να πάμε από... Τι γίνεται? Αυτό σίγουρα δεν είναι βράχος. Δεν είμαστε μόνοι. Τι είναι αυτό? Τώρα καταλαβαίνω τι συνάντησε η προηγούμενη αποστολή. Βάλε μπρος, πάμε, πάμε! Γρήγορα! Τι είναι στο νερό? Ό,τι κι αν είναι μας πλησιάζει. Δεν μπορείς να επιταχύνεις. Δεν πάει πιο γρήγορα. Α! Πρέπει να ελαφρύνουμε το σκάφος. Τι θα κάνουμε? Γιατί σταμάτησε? Δεν ξέρω. Είναι λες και κάτι να τον τρόμαξε. Πρέπει να φτάσουμε στην ακτή. Το ρεύμα μας τραβάει δυνατά. Μας παρασύρει. Πρέπει να πάμε από την άλλη. Από την άλλη, αυτό το πράγμα είναι εκεί πίσω. Όφιστε, όφιστε! Δεν λειτουργεί. Αρπάξω από κάτι, τώρα! Το κρατήσου!
Ρούμι, τα καταφέραμε. Ναι, σχεδόν. Όχι, εννοώ ότι φτάσαμε στο ναό. Κοίτα,